Καλώς όρισες στην εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos. Είμαι η Κλειό, η βοηθός τεχνητής νοημοσύνης της εφαρμογής. Και μαζί θα δούμε πώς μπορείς να θαυμάσεις τα μνημεία της Ακρόπολης όταν δεν βρίσκεσαι στο βράχο της Ακρόπολης, όταν είσαι για παράδειγμα σε έναν εξωτερικό χώρο ή ακόμα και στο σπίτι σου. Να ξέρεις ότι η εφαρμογή λειτουργεί ακόμα κι αν δεν είσαι συνδρομητής Κοσμοτέ, σε οποιονδήποτε πάροχο κι αν ανήκεις, στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Στην οθόνη με τίτλο «Πού βρίσκεσαι» επιλέγεις «Είμαι κάπου αλλού». Εδώ διαλέγεις το μνημείο που θέλεις να δεις ή κάποιο από τα εκθέματα του Μουσείου της Ακρόπολης. Ας δούμε για παράδειγμα το ιερό της Αρτέμιδος, ένα μνημείο που σήμερα δεν σώζεται. Θα χρειαστεί να κατεβάσεις την ψηφιακή αναπαράσταση του μνημείου. Αυτό θα το κάνεις μόνο την πρώτη φορά που θα επισκεφθείς το συγκεκριμένο μνημείο. Και αν συνδεθείς με Wi-Fi, δεν θα χρειαστεί να καταναλώσεις data. Πρόκειται για τον χώρο που λατρευόταν η θεά Άρτεμις, θεά του κυνηγιού, της άγριας ζωής και προστάτηδα των παιδιών. Αν έχεις 5G συσκευή, ενεργοποίησε τώρα τη χρήση δικτύου 5G από τις ρυθμίσεις της συσκευής σου για να ζήσεις την εμπειρία της περιήγησης με βοηθό εμένα, κάνοντάς μου ερωτήσεις. Μπορείς να επιλέξεις ατομική ή ομαδική ξενάγηση. Η ομαδική ξενάγηση λειτουργεί για ομάδες έως 5 ατόμων, όπου και αν βρίσκεται το κάθε μέλος. Αν έχεις συνδεθεί με δίκτυο 4G ή Wi-Fi, θα έχεις τη δυνατότητα ατομικής ξενάγησης με ηχογραφημένες πληροφορίες. Ας επιλέξουμε ατομική ξενάγηση ενώ έχει συνδεθεί με δίκτυο 5G. Ακολουθώντας τις οδηγίες, μετακινείς το κινητό δεξιά και αριστερά, στοχεύοντας το πάτωμα ή κάποιο άλλο σταθερό σημείο. Μόλις εμφανιστεί η ψηφιακή επιφάνεια με πράσινες τελείες και η απεικόνιση του μνημείου με πράσινο χρώμα, μπορείς να το τοποθετήσεις όπου θέλεις, κάνοντας ένα tap στην οθόνη. Με τα δάχτυλά σου μπορείς να περιστρέψεις το μνημείο ή και να αλλάξεις την κλίμακά του με zoom in, zoom out. Κάνε zoom in, δηλαδή μεγάλωσε το κτίριο όσο θες, για να θαυμάσεις κάθε λεπτομέρειά του. Την οροφή, τους τοίχους, τους κύονες. Πατώντας την εντολή 1:1 που βρίσκεται πάνω δεξιά στην εφαρμογή, μπορείς να δεις το μνημείο στην πραγματική του διάσταση, αλλά και να περιηγηθείς σε κάθε γωνιά του. Εκεί θα είμαι κι εγώ αν έχεις δίκτυο 5G για να σου δώσω πληροφορίες και να σου απαντήσω στις ερωτήσεις σου. Θα δεις ότι πάνω δεξιά στην οθόνη εμφανίζεται η επιλογή «Χάρτης». Όταν τον πατήσεις, βλέπεις σε ποιο ακριβώς σημείο του μνημείου βρίσκεσαι και επιπλέον μπορείς να επιλέξεις ένα άλλο πράσινο κύκλο και να μεταφερθείς αυτόματα στο αντίστοιχο σημείο του μνημείου. Και μία συμβουλή από εμένα. Αν θέλεις να θαυμάσεις τον ναό σε μικρή διάσταση, καλύτερα να τον τοποθετήσεις σε μια επίπεδη επιφάνεια όπως ένα τραπέζι. Αν πάλι θέλεις να περιηγηθείς στο εσωτερικό του, τον τοποθετείς στο πάτωμα και επιλέγεις 1:1. Έτσι, το δάπεδό σου ή οποιοδήποτε εξωτερικός χώρος γίνεται ένα με το δάπεδο του ναού και εσύ απλώς σηκώνεις το κινητό σου και θαυμάζεις κάθε λεπτομέρεια περπατώντας μέσα στο χώρο. Ας δούμε και τις υπόλοιπες λειτουργίες. Εδώ μπορείς να μιλήσεις μαζί μου μέσω chat και να δεις όλη τη συνομιλία μας. Με αυτή την επιλογή αυξάνεις ή μειώνεις το φωτισμό του μνημείου για να το βλέπεις καλύτερα. Πατώντας μία φορά το μικρόφωνο όταν είναι πράσινο, μπορείς να συνομιλήσεις μαζί μου. Όσο το κουμπί παραμένει γκρι, εγώ ακούω την ερώτησή σου και αμέσως μετά σου απαντάω με ιστορικές πληροφορίες για το μνημείο. Εδώ μπορείς να δημιουργήσεις βίντεο. Και εδώ να φωτογραφίσεις ό,τι βλέπεις για να το μοιραστείς με φίλους. Τέλος, με το βελάκι πάνω αριστερά, επιστρέφεις στο μενού με όλα τα μνημεία και τα εκθέματα από το Μουσείο της Ακρόπολης, πατώντας το 2 φορές. Η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια για όποιο άλλο μνημείο ή έκθεμα επιλέξεις να δεις. Εδώ θα σου δείξω το μενού της εφαρμογής και τις δυνατότητες που έχεις. Επιλέγοντας το πεδίο «Σχετικά», θα βρεις όλες τις σημαντικές πληροφορίες αναφορικά με τις συνεργασίες που είχαμε ώστε να υλοποιηθεί η εφαρμογή. Επιλέγοντας το App Intro, ξαναβλέπεις τις γενικές οδηγίες που παρουσιάστηκαν όταν μπήκες για πρώτη φορά στην εφαρμογή. Και αν θέλεις να μάθεις ποια είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει η συσκευή σου για να πλοηγηθείς στην εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos, θα τα ανακαλύψεις στο Tips για καλύτερη λειτουργία. Στις συχνές ερωτήσεις θα βρεις απαντήσεις για κάθε σου απορία. Θέλεις να αλλάξεις γλώσσα? Μπορείς να επιλέξεις ανάμεσα σε ελληνικά και αγγλικά. Θέλεις περαιτέρω βοήθεια σχετικά με την εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos? Μάθε περισσότερα στο Επικοινωνία. Αυτή είναι η εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos, που δίνει ζωή στην ιστορία μας για να τη ζήσει όλος ο κόσμος. Γιατί η διάδοση του πολιτισμού δημιουργεί έναν κόσμο καλύτερο για όλους.